Βρισκόμαστε στην Κύπρο και συγκεκριμένα μπροστά από τα τείχη της παλιάς Λευκωσίας, τα οποία κατασκευάστηκαν το 16ο αιώνα από Ενετούς. Ναι, παιδιά, οι Ενετοί τα έκτισαν αυτά για να προστατεύσουν τη Λευκωσία από τους Οθωμανούς, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία έκανε απόπειρες εισβολής τότε. Θα κάνουμε λοιπόν ένα περίπατο εδώ δίπλα στα τείχη. Βλέπουμε ότι έχουν φτιάξει ένα πάρκο το οποίο είναι για σκύλους και θα ρίξουμε μια ματιά στις οχυρώσεις που είχαν εδώ στα τείχη, γιατί έχουν κάποια τμήματα τα οποία τα χρησιμοποιούσαν για να περνάνε κανόνια από εκεί. Παλιά δηλαδή η πόλη της Λευκωσίας βρισκόταν πίσω από αυτά τα τείχη και βλέπουμε ότι όντως υπάρχουν κτίρια από πίσω και τότε ήταν, ας πούμε, μόνο αυτό, η Λευκωσία ήταν αυτό που βρισκόταν πίσω από τα τείχη. Προφανώς σήμερα έχει επεκταθεί, είναι πολύ μεγαλύτερη η πόλη. Εδώ έχουμε περάσει στο πάρκο σκύλων. Έχουμε πάρκο σκύλων, ναι. Ναι, και θα περάσουμε να δούμε και κάποιους σκύλους από κοντά. Θα δούμε και την προέκταση αυτών των τυχών. Θα περπατήσουμε αρκετά σήμερα. Θα κινηθούμε και με το αμάξι. Θα κάνουμε δηλαδή ένα tour. Θα περάσουμε και στα κατεχόμενα. Αλλά πριν δούμε όλα αυτά, να δείξουμε λίγο και τα τμήματα που υπάρχουν παρακάτω στο τείχος, τα οποία επέτρεπαν ένα κανόνι να περάσει μέσα από αυτές τις σχισμές που υπάρχουν. Δηλαδή, αν κάνουμε ένα zoom μπροστά και δεξιά πάνω στα τείχη, Νίκη, θα μπορέσουμε να δούμε λίγο καλύτερα αυτά τα τμήματα ακριβώς που επέτρεπαν στα κανόνια να τοποθετηθούν εκεί για την προστασία της πόλης. Είναι ένα πολύ σπουδαίο μνημείο, αρχιτεκτονικά και ιστορικά μιλώντας. Αλλά εδώ έχουμε και τους σκύλους. Για να δούμε. Ο Βίνι, η Λούνα και ο Γκούτσι. Η Λούνα είναι αυτή? Ναι. Γεια σου, Λούνα. Και Willy. Βίνι. Winnie, σαν το Winnie the Pooh. Και αυτός είναι Τσόου Τσόου. Και ο Τσότσο εδώ πώς το λένε? Ρόκι. Ωραίοι. Τα τείχη έχουν σχήμα κύκλου με περίμετρο περίπου 5 χιλιόμετρων και περιλαμβάνουν 11 αμυντικούς προμαχώνες, οι οποίοι ονομάστηκαν από τους αρχηγούς των Ενετών που ήταν υπεύθυνοι για την κατασκευή τους. Περάσαμε από την πύλη Αμοχώστου με το αυτοκίνητο και τώρα βρισκόμαστε κοντά στην πύλη Πάφου, μπροστά από το άγαλμα της Ελευθερίας. Εδώ έχουμε μια γυναίκα που συμβολίζει την ελευθερία, δύο μάχημους ειρηνικούς μαχητές, που απελευθερώνουν εδώ πέρα τους εχμαλώτους. Ήθελαν την ανεξαρτησία τους από την Βρετανική Αυτοκρατορία και αυτό έγινε το 1955 με 59. Ναι, παιδιά, αυτό χτίστηκε το 1973 το μνημείο. Μπορούμε να δούμε ότι είναι αφιερωμένο στους αγωνιστές της ΕΟΚΑ. Συγκεκριμένα αναφέρεται εδώ αριστερά στους αρχηγούς του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ το 1955 και 1959, που είναι ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος ο Τρίτος και ο στρατηγός Γεώργιος Γρήβας Διγενής. Βλέπουμε ότι εδώ έχουμε και τα ονόματα των απαγχωνιστέντων υπό των Βρετανών εκείνη την εποχή. Πιο αριστερά έχουμε τα ονόματα των πεσόντων γενικότερα και λίγο πιο δεξιά υπάρχουν και άλλα ονόματα. Υπάρχει μια επιγραφή που αναφέρεται στους θανατοθέντες στην διάρκεια βασανιστήριων και σε ανθρώπους που υπέστησαν ολοκαύτωμα. Συγκεκριμένα εδώ θα δούμε και το ενδιαφέρον ότι αναφέρεται ο Αυξέντιος Γρηγόρης, που είναι μια περίπτωση, το πρώτο όνομα, πολύ γνωστή, που ήταν στο οχήρωμά του και έστειλε τους συναγωνιστές του να φύγουν. Τους είπε φύγετε, έμεινε εκεί και αγωνιζόταν για ώρες και οι Άγγλοι, επειδή δεν μπορούσαν οι Βρετανοί να τον πιάσουν, ουσιαστικά τον κάψαν ζωντανό μέσα στο οχήρωμά του. Εδώ βλέπουμε πολλά αγάλματα λοιπόν από ανθρώπους οι οποίοι απελευθερώνονται από τις φυλακές των Βρετανών. Μία λεπτομέρεια, εδώ μπορούμε να δούμε και σημάδια από σφαίρες. Ένα εδώ και ένα εδώ. Φαίνεται εδώ πέρα ότι έχουν πέσει πυροβολισμοί. Ναι. Και εδώ υπάρχει άλλο ένα σημάδι, παιδιά, από πυροβολισμό. Αυτά είναι πρόσφατα, ας πούμε, συνέβησαν μετά την προφανώς ανέγερση του μνημείου. Γίνανε γιατί απέναντι βλέπουμε την Αρχιεπισκοπή στο βάθος και όταν έγινε απόπειρα του πραξικοπήματος κατά του Μακαρίου, υπήρξε εδώ μια μάχη και υπήρξαν πυροβολισμοί. Και έτσι κάποιες σφαίρες κατέληξαν πάνω στα αγάλματα που βλέπουμε εδώ πίσω μας. Εδώ, παιδιά, έχουμε το εξής ενδιαφέρον να σημειώσουμε, ότι ο στρατηγός Γεώργιος Γρήβας Διγενής ήταν ταυτόχρονα αρχηγός της ΕΟΚΑ το 1955 με 59 και απελευθέρωσε ουσιαστικά την Κύπρο από την Βρετανική κατοχή, αλλά ταυτόχρονα ήταν και αρχηγός του πραξικοπήματος της ΕΟΚΑ Β, που προσπάθησε ουσιαστικά να εκτελέσει τον Μακάριο και γι' αυτό κατέληξαν και αυτές οι σφαίρες που βλέπουμε εδώ.
γιατί υπήρξε αυτή η μάχη με τον στρατό εδώ της Κύπρου, προσπάθησε δηλαδή να επιτεθεί στην Αρχιεπισκοπή. Για από τη μία μεριά έχουμε το μνημείο που είδαμε μόλις τώρα και από την άλλη, αν κοιτάξουμε κάτω, θα δούμε το σημείο που ήμασταν προηγουμένως. Στο βάθος μπορούμε να δούμε τα σκυλάκια που συναντήσαμε πριν. Αυτό είναι το πάρκο σκύλων. Εμείς πώς κινηθήκαμε για να φτάσουμε εδώ? Πήγαμε ουσιαστικά κατά μήκος του δρόμου, υπάρχει άσφαλτος, υπάρχει δρόμος. Πήγαμε με το αυτοκίνητο και περάσαμε σε αυτό το τμήμα που βρίσκεται πίσω από τα τείχη, περνώντας από μια πύλη που ονομάζεται Πύλη Αμοχώστου. Υπάρχουν τρεις πύλες: η Πύλη Αμοχώστου, η Πύλη Πάφου και άλλη μια πύλη, η Πύλη Κερίνιας, οι οποίες ήταν οι τρεις βασικές πύλες που μπορούσε κάποιος να διαβεί για να εισέλθει στην πόλη της Λευκωσίας τότε, που ήταν πρακτικά μόνο το τμήμα που βρισκόταν προ των τυχών. Αυτή τη στιγμή δηλαδή δεν πρόκειται περί μιας πύλης κυριολεκτικής, είναι ένα κενό αν θέλετε με άσφαλτο και οδηγείτε με το όχημά σας, περνάτε μέσα στο τμήμα αυτό που βρισκόμαστε και εμείς τώρα. Περάσαμε από την Πύλη Αμοχώστου, αλλά θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει και από μία από τις δύο άλλες πύλες που υπάρχουν που προαναφέραμε. Και τώρα φτάσαμε στην Αρχιεπισκοπή της Κύπρου, η οποία χτίστηκε μεταξύ του 1956 και 1960. Ναι, παιδιά, πάμε να προχωρήσουμε να δούμε και το άγαλμα του Μακάριου που βρίσκεται ακριβώς μπροστά στο κτίριο. Μας είπαν ότι παλαιότερα υπήρχε ένα μεγαλύτερο άγαλμα, αλλά για κάποιο λόγο αντικαταστήθηκε με ένα μικρότερο. Μέσα λοιπόν μπορούμε να δούμε το επιβλητικό αυτό κτίριο, αλλά υπάρχει και ένα πολύ ενδιαφέρον γεγονός το οποίο θα παρατηρήσουμε μετά το κτίριο στο δεξί μας χέρι, το οποίο είναι τα οχήματα που χρησιμοποιούσε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, τα οποία είναι έτσι αμερικανικού στυλ θα έλεγα, τεθωρακισμένα κλπ. Θα τα δούμε και από κοντά. Η Αρχιεπισκοπή της Κύπρου δεν είναι απλώς το κέντρο της Εκκλησίας της Κύπρου, αλλά είναι και ένας χώρος με μεγάλη πολιτιστική και ιστορική σημασία. Μπροστά από το κτίριο υπάρχει ένα μεγάλο άγαλμα του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου, το οποίο είναι ιδιαίτερα γνωστό και συμβολίζει τη σημαντική πολιτική και θρησκευτική του κληρονομιά. Ρίχνουμε λοιπόν μια πιο κοντινή ματιά στα οχήματα που χρησιμοποιούσε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Και εδώ, παιδιά, βλέπουμε ένα μνημείο αφιερωμένο στον Κύπρου Κυπριανό, ο οποίος απαγχωνίστηκε 9 Ιουλίου του 1821 και έχουμε έναν πατριωτικό σύνδεσμο των Κυπρίων στην Αθήνα, που βλέπουμε ότι έγινε έρανος. Χάρη σε αυτούς λοιπόν μπόρεσε και να ανεγέρθηκε το συγκεκριμένο μνημείο, η συγκεκριμένη προτομή. Και συνεχίζουμε λοιπόν για να περάσουμε μέσα, γιατί θα ήθελα να ρίξουμε μια ματιά και στις πινακίδες των οχημάτων που χρησιμοποιούσε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Το χαρακτηριστικό που βλέπουμε εδώ είναι ότι έχουμε τα αρχικά ΑΚ, που σημαίνει Αρχιεπίσκοπος Κύπρου. Βλέπουμε λοιπόν και τα οχήματα λίγο καλύτερα από αυτόν τον προαύριο χώρο. Έχει λίγο δειλιά, ναι, δεν φαίνονται. Δεν φαίνονται και τόσο καλά όντως. Έχουμε και κάποιες φωτογραφίες από εκείνη την εποχή, 1974-1976. Ακριβώς δίπλα από τα οχήματα και την Αρχιεπισκοπή έχουμε και έναν άλλο ναό. Ναι, που είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Ιωάννη, παιδιά. Βρίσκεται ακριβώς δίπλα, όπως είπε και η Νίκη. Και βλέπω έχουμε και ένα κτίριο το οποίο είναι η Σχολή Εκκλησιαστικής Βυζαντινής Μουσικής Μακάριος. Εδώ βέβαια έχουμε και το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης Κύπρου. Αυτή τη στιγμή είναι κλειστό, αλλά μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά από έξω. Αυτό λοιπόν είναι το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης Κύπρου. Μπορούμε να το δούμε εξωτερικά. Έχει κάποια μεγάλα δοχεία, έτσι, πιθάρια. Και βλέπουμε τον πίνακα ανακοινώσεων, τις ώρες λειτουργίας του. Δευτέρα. 10 με 2 το μεσημέρι, 9 το πρωί με 4 το μεσημέρι είναι Τρίτη με Παρασκευή, ενώ το Σάββατο είναι ανοιχτό από τις 9 το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι. Και την Κυριακή κλειστό. Το μουσείο ιδρύθηκε το 1937 και είναι αφιερωμένο στη διατήρηση και την προβολή της κυπριακής λαϊκής τέχνης και παράδοσης. Μέσα θα βρείτε παραδοσιακές φορεσιές, υφαντά, κεραμικά, αγροτικά εργαλεία και δείγματα ξυλογλυπτικής τέχνης. Η Σχολή Βυζαντινής Εκκλησιαστικής Μουσικής είναι ένα σημαντικό εκπαιδευτικό ίδρυμα αφιερωμένο στη μελέτη και διδασκαλία της βυζαντινής μουσικής παράδοσης. Ιδρύθηκε το 1970 από την Εκκλησία της Κύπρου. Ο καθεδρικός ναός του Αγίου Ιωάννη χτίστηκε τον 17ο αιώνα το 1662 και είναι αφιερωμένο στον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο. Και τώρα κάναμε μια στάση μπροστά από το Προεδρικό Μέγαρο της Κύπρου, το οποίο κατασκευάστηκε το 1937 και λειτουργούσε ως κατοικία του Βρετανού κυβερνήτη, αλλά το 1960, μετά την εξαρτησία, μετατράπηκε σε οικία του Προέδρου της Δημοκρατίας της Κύπρου, του Μακάριου του Γάμα. Ναι, δυστυχώς, παιδιά, δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Υπάρχει η αστυνομία στα
ας πούμε, στις εισόδους που υπάρχουν, οι οποίες δεν είναι ουσιαστικά προσβάσιμες. Μπορούμε να δούμε μόνο απ' έξω το χώρο, ο οποίος φαίνεται να είναι πολύ μεγάλος. Ναι, είναι τεράστιο πολύ μέρος. Μεγάλος περιφραγμένος χώρος. Να πούμε ότι στις 15 Ιουλίου του 1974 το κτίσμα βομβαρδίστηκε και υπέστη σοβαρές ζημιές κατά τη διάρκεια του πραξικοπήματος, το οποίο φυσικά υποκίνησε η Χούντα της Ελλάδας. Αλλά πλέον αναστηλώθηκε και λειτουργεί ως κατοικία του Προέδρου.